Yo. Κάνουμε ένα freestyle, ένα-δυο freestyle. Πάτα επάνω στο beat για να πεις στο freestyle. Έχω δει ένα-δύο μαλάκες που νομίζουν πως θα βγάλουνε το δύο, γιατί δεν μπορούν να κάνουν ένα καλύτερο freestyle. Καλύτερα να τους ποδοπατάει ένας μεγάλος ελέφαντας στο λαιμό, γιατί μου φαίνεται πως αυτό δεν είναι αρκετό. Έφυγα από το beat, αλλά αυτό δεν είναι αρκετό, γιατί πατάω καλύτερα. Εγώ μπορώ να κάνω κάθε ένα αδερφό να ακούει πιο καλά το δικό μου το ρυθμό, γιατί μένει ο καλός ρυθμός και άνοιξε το beat να ακουστεί η δικιά μου η φωνή. Πατάω επάνω σε αυτό το beat που είναι λίγο διαφορετικό από το δικό σου, το δικό σου το μυαλό που δεν μπορεί να πατήσει επάνω σε αυτό το beat. Έχω ακούσει ένα-δύο free και αυτό δεν είναι μία απειλή που έφερα και το χάρο να σου κόψει το λαιμό, και αυτό δεν υπερβάλλω. Σταματάω εδώ γιατί δεν μπορώ να ακούω τη χάρπα στους και αστείους. Καλύτερα να πω κοιμηθώ. Καλύτερα να πάω να αποκοιμηθώ λίγο, την ατάκα να σκεφτώ, μπας και πιο καλά στην πω και πορωθώ εγώ. Κοίτα πάλι πως το κάνω, πάνω κάτω το κεφάλι πάει και ποτέ δεν σταματάει να σε πιάνει ζάλι, γιατί ο Νίκος πάλι παίρνει φορά πολύ μεγάλη. Κάθε τυχαίοι MCs που κάνε τη σκανδάλη την κρατάνε, πήγα για να πω δεν το χάνω όμως. Μπορώ να κάνω και τα πάντα δίχως φόβο και δίχως τρόμο. Σε γαμώ κάθε μέρα μες στον δρόμο, περνάει ακόμα κι αστυνόμος. Παίζω χαρτοπόλεμο μαλάκα, γιατί είναι πιο επώδυνο σε αυτό που κάνω κάθε μέρα. Τώρα θα μπεις και σιρέκα Φυστέρα. Δεν θέλω να σπρίσω. Εντάξει.